Το Κέντρο Συντονισμού Έρευνας και Διάσωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας ιδρύθηκε στις 7 Αυγούστου 1995, αρχίζοντας δοκιμαστικά την επιχειρησιακή του λειτουργία επί 24 ώρου βάσεως ως ανεξάρτητη μονάδα της διοίκησης αεροπορίας της Εθνικής Φρουράς με πρώτη του έδρα το παλαιό αεροδρόμιο της Λάρνακας. Μετά από εντατικές προσπάθειες τόσο για τη σύσταση και στελέχωση του ΞΕΔ, την μεταφορά των διεθνών συμβάσεων στην εθνική νομοθεσία, την εκπόνηση του πρώτου σχεδίου έρευνας διάσωσης, τον συντονισμό και την θέσπιση διαδικασιών μεταξύ των εμπλεκόμενων κρατικών υπηρεσιών, τόσο για την εκτέλεση των επιχειρήσεων, όσο και για τον τρόπο συμμετοχής τους στο σύστημα έρευνας διάσωσης, την 1η Μαρτίου 2002, με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου, το ΞΕΔ ανέλαβε την αποκλειστική ευθύνη παροχής υπηρεσιών έρευνας διάσωσης σε ολόκληρο τον αεροναυτικό χώρο του FIR Λευκωσίας. Αποστολή του ΞΕΔ είναι η οργάνωση του συστήματος έρευνας διάσωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθώς και ο συντονισμός και ο έλεγχος των επιχειρήσεων έρευνας διάσωσης, με σκοπό τον εντοπισμό και τη διάσωση στον ελάχιστο δυνατό χρόνο ατόμων των οποίων η ζωή βρίσκεται σε κίνδυνο συνεπία αεροπορικών ή ναυτικών ατυχημάτων εντός της περιοχής ευθύνης έρευνας διάσωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία ταυτίζεται με την περιοχή ελέγχου πτήσεων Λευκωσίας. Το κέντρο έκτοτε λειτουργεί σε 24ωρη βάση και στελεχώνεται από προσωπικό της Εθνικής Φρουράς. Από τον Ιούλιο του 2010, κατ' εφαρμογή σχετικής νομοθεσίας, το ΞΕΔ λειτουργεί ως ανεξάρτητη υπηρεσία του Υπουργείου Άμυνας. Την ευθύνη για την οργάνωση και επιχειρησιακή λειτουργία του κέντρου έχει ο Υπουργός Άμυνας, ενώ την οικονομική και τεχνική του υποστήριξη ο Υπουργός Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων. Η Κυπριακή Δημοκρατία έθεσε εξ αρχής γερές βάσεις για τη δημιουργία ενός αξιόπιστου, ευέλικτου και αποτελεσματικού συστήματος έρευνας διάσωσης. Για να γίνει αυτό εφικτό, τέθηκαν στόχοι προς την κατεύθυνση αυτή, οι οποίοι με μεθοδικότητα και συνεχή προσπάθεια υλοποιήθηκαν, καθιστώντας το ΞΕΔ σήμερα ως ένα διεθνώς αναγνωρισμένο κέντρο έρευνας διάσωσης, αλλά και την Κύπρο γενικότερα ως κόμβο παροχής ανθρωπιστικών επιχειρήσεων. Κομβικός στόχος του κέντρου ήταν η αναβάθμιση του εξοπλισμού και των εγκαταστάσεών του, γεγονός που υλοποιήθηκε το 2011 με την πρώτη μετεγκατάσταση του ΞΕΔ σε νέες σύγχρονα εξοπλισμένες εγκαταστάσεις πλησίων του λιμένα Λάρνακας. Το 2012 η Κυπριακή Δημοκρατία έλαβε τη στρατηγική σημασίας απόφαση για εγκατάσταση του επίγειου δορυφορικού σταθμού Μέολου στην Κύπρο και τη δημιουργία του Κυπριακού Δορυφορικού Κέντρου Ελέγχου Αποστολών MCC, με την έγκριση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Διαστήματος. Έτσι η Κύπρος γίνεται ενεργό μέλος του Ευρωπαϊκού Διαστημικού Προγράμματος Γαλιλαίο και ένας σημαντικός πάροχος υπηρεσιών έρευνας διάσωσης στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Ο στόχος αυτός ολοκληρώθηκε το 2019, όταν το Κυπριακό Δορυφορικό Κέντρο Ελέγχου Αποστολών πιστοποιήθηκε και από τον Σεπτέμβριο του 2020 βρίσκεται σε πλήρη επιχειρησιακή λειτουργία, παρέχοντας το πλήρες φάσμα των δορυφορικών υπηρεσιών του Διεθνούς Οργανισμού Κοσπασάρσα, έχοντας ως περιοχή ευθύνης του το FIR Λευκωσίας. Άλλη μια απόφαση σταθμός ήταν η ανάθεση της ευθύνης λειτουργίας του παράκτιου σταθμού Κύπρος Ράδιο στη διοίκηση του ΞΕΔ το 2015, μετά από σχετική απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου, συμβάλλοντας έτσι στην αύξηση της ασφάλειας της ναυσιπλοείας στην περιοχή ευθύνης της Κυπριακής Δημοκρατίας, αναβαθμίζοντας παράλληλα τις παρεχόμενες από αυτό υπηρεσίες και εξοικονομώντας ένα αξιοσημείωτο ποσό από τα κρατικά ταμεία. Το 2016 το Υπουργικό Συμβούλιο ενέκρινε επίσης τη δημιουργία του Συντονιστικού Κέντρου Ζήνων με πλήρη χρηματοδότηση από τη Μονάδα Ευρωπαϊκών Ταμείων του Υπουργείου Εσωτερικών, το οποίο λειτουργεί για τον έλεγχο της μεταναστευτικής ροής προς την Ευρώπη, αλλά και ως εθνικό και διεθνές κέντρο διαχείρισης κρίσεων και ανθρωπιστικών επιχειρήσεων, κατ' εφαρμογή οποιουδήποτε ειδικού εθνικού σχεδίου. Το Συντονιστικό Κέντρο Ζήνων τέθηκε σε πλήρη επιχειρησιακή λειτουργία το 2020 κατά την κρίση της πανδημίας του κορονοϊού για την διαχείριση των πτήσεων επαναπατρισμού υπό τον συντονισμό των Υπουργείων Εξωτερικών και Μεταφορών, ενώ το 2021 για την εφαρμογή του σχεδίου Ορφέας κατά την αντιμετώπιση θαλάσσιας ρύπανσης μεταξύ Κύπρου-Συρίας, καθώς επίσης και για την εφαρμογή των εθνικών σχέδιων Πυρσός και Ήφαιστος για αντιμετώπιση μεγάλων πυρκαγιών το 2023 και 2024.
Σημαντικό επίσης ρόλο διαδραμάτισε το κέντρο κατά την εφαρμογή του σχεδίου Αμάλθεια και την πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας για εγκατάσταση του θαλάσσιου διαδρόμου για παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα μέσω της Κύπρου. Τέλος, αξίζει να αναφερθεί η ενεργοποίηση του Συντονιστικού Κέντρου Ζήνων το 2023 κατά τις επιχειρήσεις εκένωσης αμάχων στο πλαίσιο ενεργοποίησης του σχεδίου Εστία από το Υπουργείο Εξωτερικών της Κύπρου, όπου κρατικές υπηρεσίες και λειτουργοί ξένων κρατών χρησιμοποίησαν τις εγκαταστάσεις του κέντρου για να υποδεχθούν πάνω από 3.500 πολίτες από 32 διαφορετικές χώρες, οι οποίες εκκενώθηκαν από το Σουδάν, το Ισραήλ και τον Λίβανο. Το 2020 και μέσα σε διάστημα μόνο 6 μηνών σχεδιάστηκε και υλοποιήθηκε η δεύτερη μετεγκατάσταση του ΞΕΔ δίπλα από το Συντονιστικό Κέντρο Ζήνων, έργο το οποίο χρηματοδοτήθηκε σε ποσοστό 70% από ευρωπαϊκούς πόρους μέσω της Μονάδας Ευρωπαϊκών Ταμείων του Υπουργείου Εσωτερικών. Η μετεγκατάσταση του ΞΕΔ και η συστέγαση όλων των τμήματων του στον ίδιο χώρο, πέραν από τη δραστική μείωση του λειτουργικού κόστους, ανάπτυξε σημαντικά τη διαλειτουργικότητα μεταξύ τους, ενώ παράλληλα αύξησε τις επιχειρησιακές τους δυνατότητες, βελτιστοποιώντας έτσι και τις παρεχόμενες από αυτά υπηρεσίες. Πέραν της συνεχούς προσπάθειας για ανάπτυξη των τεχνικών δυνατοτήτων του, το κέντρο επενδύει σημαντικά και στον τομέα της εκπαίδευσης του προσωπικού. Στο πλαίσιο αυτό, τα εκπαιδευτικά προγράμματα έρευνας διάσωσης του ΞΕΔ έχουν ενταχθεί στα παρεχόμενα προγράμματα της Ακαδημίας της Πολιτικής Αεροπορίας Κύπρου, ενώ το ΞΕΔ προχώρησε σε υπογραφή μνημονίων συνεργασίας για παροχή εκπαίδευσης σε 12 χώρες και 2 διεθνείς οργανισμούς. Οργανώνονται ετησίως σχολεία εκπαίδευσης του προσωπικού του κέντρου, ενώ λαμβάνουν χώρα εκπαιδευτικά σεμινάρια με τη συμμετοχή προσωπικού όλων των υπηρεσιών, το οποίο εμπλέκεται στο σύστημα έρευνας διάσωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθώς και εξωτερικών φορέων. Με στόχο τη δημιουργία ενός περιφερειακού κέντρου εκπαίδευσης έρευνας διάσωσης στα πρότυπα των διεθνών οργανισμών, το 2023 τέθηκαν σε λειτουργία οι νέες υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις του κέντρου με τελευταίας τεχνολογίας συστήματα εκπαιδευτικών προσομοιωτών. Στον επιχειρησιακό τομέα, ο οποίος αποτελεί και τον κύριο πυλώνα της αποστολής του, το ΞΕΔ πραγματοποιεί ετησίως μεγάλο αριθμό ασκήσεων, εξασφαλίζοντας με τον τρόπο αυτό τόσο την επιχειρησιακή ετοιμότητα και ικανότητα των πληρωμάτων διάσωσης, όσο και την ανάπτυξη ενιαίου πνεύματος μεταξύ του προσωπικού των μονάδων που συμμετέχουν στο σύστημα έρευνας διάσωσης της Δημοκρατίας. Συνολικά σχεδιάστηκαν και εκτελέστηκαν κατά τη διάρκεια των 30 χρόνων της ιστορίας του, πέραν των 250 ασκήσεων έρευνας διάσωσης, με τη συμμετοχή αεροναυτικών μονάδων γειτονικών αλλά και φίλιων χωρών που επιχειρούν στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Επιστέγασμα των πιο πάνω δραστηριοτήτων είναι οι 2 μεγάλης κλίμακας πολυεθνικές ασκήσεις που πραγματοποιούνται σε ετήσια βάση στην Κύπρο. Η άσκηση Αργοναύτης με σενάριο τη μαζική υποδοχή αμάχων από γειτονική περιοχή κρίσης και η άσκηση Νέμεσης, κατά την οποία δοκιμάζονται σχέδια σχετικά με την αντιμετώπιση περιστατικών κινδύνου σε πλατφόρμες εξόρυξης υδρογοναθράκου. Όσον αφορά την οικονομική υποστήριξη ολόκληρου του συστήματος έρευνας διάσωσης της Δημοκρατίας, το ΞΕΔ κατάφερε σε συνεργασία με το Τμήμα Πολιτικής Αεροπορίας να εξασφαλίσει ουσιαστικά την οικονομική του αυτονομία, ανακτώντας μέσω όρο ετησίως στα ταμεία του κράτους ποσό ύψους 8 εκατομμυρίων από το Eurocontrol, ως φόρο παροχής υπηρεσιών έρευνας διάσωσης των αεροσκαφών που διέρχονται μέσα από το FIR Λευκωσίας. Παράλληλα, το ΞΕΔ, εκμεταλλευόμενο τη δυνατότητα απορρόφησης ευρωπαϊκών κονδυλίων μέσω της Διεύθυνσης Ευρωπαϊκών Ταμείων του Υπουργείου Εσωτερικών, πέραν της κομβικής σημασίας έργων τα οποία προαναφέρθηκαν, προχώρησε στην υλοποίηση σειράς επιπλέον υποστηρικτικών έργων, τα οποία συνέβαλαν στην περαιτέρω ανάπτυξη των δυνατοτήτων τόσο του ΞΕΔ όσο και στην ευρύτερη ενίσχυση του συστήματος έρευνας διάσωσης. Συνολικά το ΞΕΔ έχει υλοποιήσει ή βρίσκεται υπό εξέλιξη υλοποίηση ευρωπαϊκών έργων μέσω των Ταμείων Εσωτερικών Υποθέσεων υπό τη διαχείριση της Διεύθυνσης Ευρωπαϊκών Ταμείων του Υπουργείου Εσωτερικών, επιτυγχάνοντας απορρόφηση ευρωπαϊκών κονδυλίων πέραν των 70 εκατομμυρίων ευρώ. Τέτοια σημαντικά ευρωπαϊκά έργα είναι η δημιουργία του συστήματος παράκτειας παρατήρησης, το οποίο αποτελείται από σταθερές και κινητές θερμικές κάμερες μεγάλης εμβέλειας, ενώ βρίσκεται σε εξέλιξη η διαδικασία για περαιτέρω επέκτασή του. Η προμήθεια μη επανδρομένων αεροχημάτων
τα οποία επιχειρούν υπό τη διοίκηση αεροπορίας της Εθνικής Φρουράς για σκοπούς έρευνας διάσωσης, η δημιουργία εναλλακτικού κέντρου επιχειρήσεων του ΞΕΔ σε προστατευμένη θέση, η προμήθεια σκαφών έρευνας διάσωσης αλλά και η αποκατάσταση μεγάλων βλαβών των σκαφών έρευνας διάσωσης, καθώς και η προμήθεια νέων συστημάτων επικοινωνιών. Επίσης έχουν εγκριθεί και βρίσκονται σε εξέλιξη ευρωπαϊκά έργα που αφορούν στην αναβάθμιση του συστήματος παράκτειας ραδιοεπισήμανσης της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθώς και στην απόκτηση μεγάλης ναυτικής μονάδας επιφανείας για σκοπούς έρευνας διάσωσης. Η υλοποίηση όλων των στόχων που αναφέρθηκαν είχαν ως αποτέλεσμα το ΞΕΔ να καταφέρνει καθημερινά να υλοποιεί την κύρια αποστολή του, που δεν είναι άλλη από τη διάσωση της ανθρώπινης ζωής. Με βάση τα στατιστικά στοιχεία του κέντρου, από το 1995 μέχρι και σήμερα εκτελέστηκαν 1.240 επιχειρήσεις έρευνας διάσωσης, ένεκα των οποίων έχουν διασωθεί 8.041 ανθρώπινες ζωές.